Γιορτάσαμε σήμερα για άλλη μια χρονιά την γιορτή του Αγίου Γεωργίου του Σπόρου μαζί με την μαρονιτική κοινότητα εδώ στον Κορμακίτη, εδώ στον κατεχόμενο Κορμακίτη. Ο Κυπριακός λαός στο σύνολό του, Ελληνοκύπροι, Τουρκοκύπροι, Μαρονίτες, Αρμένιδες και Λατίνοι, μπορούν να ζήσουν ξανά ειρηνικά και με ασφάλεια σε αυτόν τον τόπο, σε μια ελεύθερη και πανενωμένη Κύπρο, και να γιορτάζουν όλοι μαζί, να γιορτάζουμε όλοι μαζί τις γιορτές της κοινότητας και της κάθε θρησκευτικής ομάδας. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί μόνο με την πολυπόθητη λύση του Κυπριακού. Μόνο εάν η δική μας πλευρά, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, εμένει στις συνομιλίες, να επαναρχίσουν οι συνομιλίες από εκεί που διακόπηκαν στο Χάσμον Χανά το 2017.